Ο Λουκός είναι έτοιμος. Πιστεύω ότι είναι πανέτοιμος και από αγωνιστικής και από ψυχολογικής πλευράς. Αυτό θα το δούμε στο γήπεδο αύριο. Πόσο έτοιμοι είμαστε εμείς και πόσο αντίπαλος που ήδη έχει 3 βαθμούς. Τι υπολογίζετε περισσότερο από την ομάδα του ΕΑΤΕ, ο οποίος προέρχεται από νικηφόρο αποτέλεσμα στην πρεμιέρα. Ακούστε, ο ΕΑΣ δεν ήρθε τυχαία εδώ. Ήρθε γιατί έχει κάποια θετικά, τα οποία τα πέρασε μέσα στο παιχνίδι του στην κανονική διάρκεια και στα μαράζ. Από εκεί και πέρα, σε αυτά θα στηριχθεί και θα προσπαθήσει να μας κόψει τη δικιά μας φόρα που έχουμε πάρει, γιατί όπως ξέρετε είμαστε και αίτητοι σε όλο το πρωτάθλημα. Γνωρίζουμε πολύ καλά την ομάδα του ΕΑ, όπως πιστεύω μας γνωρίζει και αυτός. Έχουμε ένα πλεονέκτημα ότι παίζουμε στην έδρα μας. Έχουμε ένα πλεονέκτημα ότι οι παίχτες μας είναι έμπειροι, γνωρίζουν από ανώτερες κατηγορίες, έχουν τη θέληση και είχαν τον προγραμματισμό από την πρώτη στιγμή μέχρι την τελευταία για να οδηγηθούν στη ΓΑΜΕ Εθνική. Δεν ήρθε τυχαία, δεν ήρθε μέσα από προσπάθεια μόνο, δεν ήρθε αλλοπρόσαλα, ούτε την τελευταία αγωνιστική. Το μυαλό όλων είναι στη ΓΑΜΕ Εθνική. Το πιστεύουν, θα το δείξουν, ζητάμε τη συμπαράσταση του κόσμου. Πιστεύω ότι οι παίχτες θα τρώνε σίδερα και το μόνο που ζητώ είναι λίγη τύχη. Υπολογίζετε κάποιο ενεργητικό παράγοντα όπως το άρθρο για τη νίκη μπροστά στο κοινό, να παίξουν οι παίχτες? Όχι, κοιτάξτε, αν θέλουν να λέγονται οι παίχτες του Ιωλικού, δεν υπάρχει άγχος. Δεν υπάρχει η λέξη αυτή. Η λέξη αυτή είναι από τον προπονητή και πάνω. Παράγοντες, φιλάθλους κτλ. Εάν θες να λέγεσαι παίχτες που θα οδηγηθεί στη ΓΑΜΕ Εθνική και πας με άγχος, τότε είσαι τελειωμένος. Δεν υπάρχει άγχος από τους ποδοσφαιριστές. Οι ποδοσφαιριστές πρέπει να αποδείξουν ότι είναι ικανοί όχι μόνο να πάνε στη ΓΑΜΕ Εθνική, αλλά να μείνουν και το χρόνο για να πολεμήσουν στη ΓΑΜΕ Εθνική οι ίδιοι. Ο κόσμος θα αποδεχτεί 12ος παίκτης για να σπρώξει τους παίκτες στην επιτυχία. Περιμένουμε πολλά από τον κόσμο σε κόσμια πλαίσια, δηλαδή να μην έχουμε παρατράγουδα. Θέλω τον κόσμο κοντά, θέλω να εμψυχώσει τους παίκτες, αλλά να τους εμψυχώσει όχι στην καλή, όταν κάτι δεν πάει καλά. Εκεί θέλω τον κόσμο να είναι μαζί με τους παίκτες. Μπορεί να βγουν και λάθος πάσες, μπορεί να βγουν και λάθος ενέργειες, μπορεί να γίνει και ένα κακό παιχνίδι, ένα κακό πρώτο δεκάλεπτο, υπομονή και επιμονή. Πιθανότητες τέλος για την νίκη πόσες? Εμείς ξεκινάμε από το 0. Ο ΕΑΣ έχει 3 βαθμούς ήδη. Έχει ένα μικρό πλεονέκτημα βαθμολογικό. Από εκεί και πέρα θα το δείξουμε στο γήπεδο. Τα λόγια είναι περίτα. Ευχαριστούμε.